Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια. Και μιλάει για τους ανθρώπους που μυρίζουν υπέροχα. Μου πάνε πως οι μυρωδιές φέρνουν εικόνες του χτες ξανά μπροστά σου. Και μου πάνε πως κάποιος τυφλός κάποτε σε κατάλαβα απ' τη μυρωδιά σου. Εσύ φοβήθηκες και πονηρή πήγες και βάλες τότε το άρωμά σου. Κι ασφαλής, κι ασφαλής μύριζες υπέροχα μέσα στη μοναξιά. Σε μυρίζω κι είσαι υπέροχη, σε μυρίζω κι είσαι υπέροχος. Ποτιστήκες ένοχος της ανασφάλειάς σου και φωτός στην αλήθεια μόνο στον ύπνο σου. Στη υποσυνείδητο σου δεν παίζει κανένας έλεγχος. Αγάπησαν για το πια είσαι, μα το πια είσαι άρρηκτα συνδεδεμένο με το πια δείχνεις στον κόσμο. Μα το ξέρεις όταν μυρίζεις υπέροχα το είναι για τους άντρες, δεν παίζει κανένα ρόλο. Κάποτε σε γνώρισα, παίζει μαζί σου και να κόλλησα. Μα σε νιώσα μυρίζεις σαν και εμένα. Τότε δεν υπήρχε πρόβλημα το να καλύψεις με μυρωδιές κάθε κόλλημα. Δεν ήταν θέμα, μα μεγάλωσες κι αυτοί σε πιέσαν να γίνεις ένα με το δικό τους τέρμα. Με αυτό που πάντα αποκαλούσα ψέμα. Ανακαλύπτοντας τους κατάλαβα ότι η μυρωδιά μας δεν κάνει ποτέ για κανέναν. Γιατί τα άρωμα σου είναι σαν την εικόνα που στον καθρέφτη σου βλέπεις. Τη φυσική σου μυρωδιά μονάχα εσύ την ξέρεις. Το τι δείχνει η ψυχή μας δεν το δείχνει καθρέφτης. Κι ας είσαι ψεύτης. Πάνε πως οι μυρωδιές φέρνουν εικόνες του χτες ξανά μπροστά σου. Και μου πάνε πως κάποιος τυφλός κάποτε σε κατάλαβα απ' τη μυρωδιά σου. Εσύ φοβήθηκες και πονηρή πήγες και βάλες τότε το άρωμά σου. Κι ασφαλής, κι ασφαλής μύριζες υπέροχα μέσα στη μοναξιά. Είσαι πανέμορφη, τι άλλο να σε νιάξει. Ο άνθρωπος βλέπει, δεν νιώθει, εντάξει. Ο άνθρωπος δεν παίρνει μυρωδιά τι κι αν σε εκεί υποκάτσει. Μα θα σου πω γιατί έγραψα για λουλούδια στη λάσπη. Δεν φτάνει μια κολόνια τη βρώμα από πάνω σου να βγάλεις. Το παρελθόν ποτίζει με αλήθεια το ψέμα που προβάλλεις. Με πιάνεις, είμαστε ό,τι είμαστε. Ποτίζω όσο θες, δεν αλλάζεις ό,τι και να κάνεις. Και θα μου πεις πως και έγραψες τέτοιο κομμάτι όταν γεννήθηκα 95% τύφλος. Είχα στο δεξί μου μάτι. Είδα τα βλέπα μονόπλευρα, γι' αυτό θα κάνα κάτι. Ναι, αρωματίσου, ψεκάσω με το ψέμα, αγαμίσου. Μπούχτισα απ' τα πούστικα αρώματα σου, δεν λούστηκα. Είμαι ό,τι είμαι και την αλήθεια μου αγάπησαν φίλε. Ρε, γάμα το λιγορικό μέρος του κομματιού. Το μήνυμα είναι απλό. Άμα θες να σ' αγαπήσουνε πραγματικά και να σε παίρνουν αγκαλιά και να το νιώθεις, δείξε ποιος είσαι, δείξε ποια είσαι. Υπάρχουν ακόμα άνθρωποι έξω που αγαπάνε. Πάνε πως οι μυρωδιές φέρνουν εικόνες του χτες ξανά μπροστά σου. Και μου πάνε πως κάποιος τυφλός κάποτε σε κατάλαβα απ' τη μυρωδιά σου. Εσύ φοβήθηκες και πονηρή πήγες και βάλες τότε το άρωμά σου. Κι ασφαλής, κι ασφαλής μύριζες υπέροχα μέσα στη μοναξιά σου.